Ποιος με ξυπνάει, ποιος με ξυπνάει είπα, ποιος με ξυπνάει. Χάιλ. Τι εννοείς ότι μοιάζουν με τη γάτα του Χίτλερ. Χάιλ. Μη με ξυπνάτε μετά από 5 ώρες. Θέλω 8 ώρες ύπνο την ημέρα. Χάιλ. Αυτή είναι η δουλειά μου. Όποιον βλέπω ύποπτο να γαυγίζω. Όλοι μου φάνηκαν ύποπτοι. Δεν αφήνω κανέναν να περνάει από εδώ. Γεια σας αφεντικό. Λοιπόν, Ναι. 25 ευρώ σκυλοτροφή, Ωραία. 18 ευρώ κροκέτες, Μιαμ μιαμ. 22 ευρώ σαμπουάν, Όχι σαπουάν. πήρες το ακριβό. Δεν θέλω μπάνιο. Και ένα καινούριο λουρί. Δεν σου είπα να μου πάρεις. Έχεις στοιχήσει κανένα εκατοστάρικο. Γιατί έκανε αυτά τα έξοδα. Εσύ μου τα πήρες ρε αφεντικό. Εσύ Και μου δεν τα- έρχεσαι για δουλειά. Τι δουλειά να κάνω. Δεν γίνεται έτσι όμως. Πώς θα γίνει. Μέσα μπήκαμε σήμερα. Το έχεις καταλάβει. Αφού πήρες βλακίες. Έχεις σκοπό να βοηθήσεις. Δεν γίνεται έτσι. Τι να κάνω να σκάβω. Δεν σου είπα να μου πάρεις λουρί ούτε σαπουάν. Ναι. Έξις και ξερός. Ρε, οι πρόγονείς σου ήταν λύκοι. Τρέχανε στα βουνά, σκοτώνανε, ήτανε μέσα στα χιόνια. Και εσύ τι, κατέληξες να γίνεις αυτό. Ενώ εσύ μετά από αυτά που κάνανε οι προγονείς σου κατάληξες να μιλάς σε ένα σκύλο. Όχι δεν μπορώ. Τι έγινε, δεν τρως? Δεν μπορώ να το φάω. Γιατί? Ίσως να Πάσχα στο χωριό έφαγες εκεί πέρα το αρνί από Καλά, τη σούβλα. καλά, μη φωνάζεις, θα φάω. Δεν μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει. Δεν μπορώ, δεν Τι μπορώ. έγινε, δεν σ' αρέσει? Όχι, θέλω αρνί. Το αρνί πιο πολύ σ' αρέσει και αυτός ολομός είναι. Είσαι ολομός. Θέλω αρνί. Αρνί θέλω. Αρνί. Δεν ξανά έχει Πάσχα. Του χρόνου πάει θα ξαναφάς αρνί από τη σούβλα. Τώρα φάει την κροκέτα σου. Δεν θα φάω ένα χρόνο. Την κροκέτα σου γρήγορα. Όχι, Φάει. θα περιμένω να ξανάρθει το Πάσχα. Ποιος ροχαλίζει πιο δυνατά. Εγώ, Ποιος παρασύρεται πιο εύκολα από γλυκά. το αφεντικό. Ποιος ζηλεύει πιο πολύ. Εγώ, Ποιος κοιμάται πιο εύκολα στον καναπέ. εγώ πάλι. Ποιος ξοδεύει περισσότερα λεφτά σε online αγορές. Εγώ, Ποιος κάνει πρώτος πίσω μετά από καυγά. το αφεντικό. Ποιος λέει πιο συχνά 5 λεπτά ακόμα το πρωί. Εγώ. Άντε ρε αφεντικό, ξημερώσαμε ρε αφεντικό, ξημερώσαμε. Πού είσαι ρε αφεντικό, κοίτα εδώ, το λες για μια δουλειά και ακόμα να έρθει. Πω, 50 ώρες περιμένω. Όλη μέρα προσπαθώ να ανέβω στο καναπέ, βοήθησε με αφεντικό. Βοήθησε με να ανέβω, βοήθησε με, δεν μπορώ να ανέβω, βοήθησε με. Δεν μπορώ, αφεντικό. Επιτέλους νερό. Πάντα μ' αρέσει να πίνω νερό στυλωμένο σε μπαλτζούρια για κάποιο λόγο. Τώρα θα πετάξω, ναι. Τι, δεν μπορώ να πετάξω. Αφού αστυνόμος θα είναι στην τηλεόραση πώς το κάνει. Ωραίο αυτό το βροσερό νερό. Αχ, τι ωραίο βροσερό νερό. Πολύ ωραίο. Συντριβάνι είναι. Τι είναι αυτό. Όχι. Θα το φάω, όχι. Όχι. Τι είναι αυτό. Όχι. Δεν μπορώ, όχι. Δεν το θέλω. Δεν το θέλω. Το θέλω. Δεν το θέλω. Το θέλω. Δεν το θέλω. Το θέλω. Το θέλω. Δεν το θέλω. Το θέλω. Δεν το θέλω. Το θέλω. Το θέλω. Το θέλω. Το θέλω. Δεν το θέλω. Το θέλω. Δεν το θέλω. Δεν το θέλω. Όχι. Είναι ξύλο. Το θέλω. Δεν το θέλω. Θα το φάω. Δεν θα το φάω. Θα το φάω. Δεν θα το φάω. Θα το φάω. Θα το φάω. Όχι, δεν θα το φάω. Θα το φάω. Δεν θα φάω. Θα το φάω, δεν θα το φάω. Έχω μπερδευτεί. Να το φάω ή να μην το φάω. Τι είναι αυτό. Όχι. Όχι. Θα το φάω. Δεν θα το φάω. Τι είναι αυτό. Όχι, είναι ξύλο. Όχι. Είπα. Κοντά τα χέρια. Μπαλά αυτό το τέτοιο τώρα να περάσει από εδώ. Νομίζω ότι δεν χωράω. Αλλά θα τους διαψεύσω. Δεν περνάς αυτή τη γραμμή. Αυτή η γραμμή είναι δικιά μου. Εσύ θα μείνεις εκεί. Με έκλειψε. Αχ, είδω και τρελαίνομαι μέσα σε αυτό το κλουβί. Βγάλτε με. Τρελαίνομαι σιγά σιγά. Τρελαίνομαι. Πού σκοτά είναι το φαγητό. Σφήνωσα εδώ πέρα μέσα. Δεν μπορώ να δω το φαγητό και σφήνωσα γαμώτσο. Δεν μπορεί να είναι αλήθεια αυτό. Όχι ρε, με έπιασε. Μαμά, νομίζω πλέχτηκα λίγο. Βγάλε με, ναι. Ευχαριστώ πολύ. Τι να σου πω κοπέλα μου πια. Τι να μου πεις. Τι να σου πω κοπέλα μου πια. Πρώτα βγαίνει η ψυχή μετά το χούι. Μετά βγαίνει η γάτα. Τι να σου πω. Φρόντισε να είσαι κυρία.
Τρελάθηκε η μάνα μου. Καλοντημένη. Λέει ατάκης από το παραπέντε. Λίγο μίλητη. Όσο γίνεται. Και να μην φας κι όλα. Τέρμα η τηλεόραση για σένα. Άλλα να γίνει. Μπόνι κάτσε. Θα κάτσω, αλλά θα σε τρολάρω τώρα. Μπόνι φασολάδα. Θα κάτσω επίτηδες. Μπόνι σκουλκορμί μικρότρυπα. Πάλι θα κάτσω, χαχαχα. Μπόνι σαλικιλικόξι. Πάλι κάθομαι επίτηδες. Μπόνι Χριστούγεννα. Σε κοροϊδεύω. Να σου πω, πώς θες να το Μαξ. βγάλουμε? Σκύλο. Τι σκύλο ρε. Σκύλο! Ναι. Α, καλέ σκύλο. Καλά σου λέει ρε δηλαδή, Σοβόρη. το πηγαίνουμε βόλτα και θα μας φέρει και λέμε σκύλε, έλα εδώ. Έχεις δίκιο, θα μπερδεύονται και τα άλλα τα σκυλιά, θα νομίζω Ναι. να φωνάζουμε αυτά. Θα έρχονται όλες σε εμάς τα σκυλιά, όχι άλλο. Τι άλλο να το βγάλουμε το Μαξ. σκύλο? Βρωμόσκυλο. Θα σου λέγα τώρα Σταμάτα, Σοβόρη. γιατί γίνεσαι κρύος και μυρωνεύεσαι τώρα. Όχι αγάπη, δεν σε Για πες, ηρωνεύω. ρε, Πώς θες να το Δημήτρα. βγάλουμε το σκυλί? Ξέρεις τι θέλω? Τι? Θέλω ένα έτσι ονοματάκι πολύ Ωραίο, τρυφερό. ωραίο, κι εγώ. Κάτι, ας πούμε, πώς να σου το πω έτσι να το λένε πιτσιρίδο κοτσουρού κουτσουδά κουτσίνι. Είναι ηλίθια Αγάπη μου, γυναίκα. είσαι με τα καλά σου. Θα βγω εγώ στο πάρκο με το σκυλί βόλτα και θα το φωνάζω τσιπιρικούτσουκουδα κοτσίνι να πούμε. Πες μου Ναι, περίπου έχεις σου δίκιο λέω. στο Και δόρυ. μια υπόλοιψη. Τσιπιρικούτσουδα κοτσίνι. Το βρήκα. Να το βγάλουμε κάτι αρχαίο που είναι πολύ in. Όπως? Όμηρος. Τι όμηρος ρε, το τώρα σκυλί, που αγάπη, κάνει και την φροντιστήριο Ελένη είναι. Μαύρη και κράζουν όλοι. Όχι όμηρος. Ωραία, εντάξει, άστο. Κάτι αρχαίο. Πες ένα άλλο αρχαίο. Αρχαίο, εσχύλος, ωραιότατο. Ηρακλής. Εσχύλος. Να με το λέμε, έλα εδώ ρε, Τι εσχύλος, ρε, παιδιά. Εσχύλε. Είναι σαν να το βρίζουμε το ζωντανό. Όχι σκύλο. Ωραία, βρες όποιο όνομα θες, παράτα. Πες ένα άλλο όνομα. Μπάμπης, άσε με. Πάλι, ρε Θοδωρή, πάλι άρχισες να μου Πω, μιλάς πάλι απότομα. τσακώνονται, Τώρα είναι πάλι δυνατόν. τσακώνονται. Εκεί Όλη που την ώρα είμαστε μια τσακώνεστε. χαρά, δεν γουστάρω. Γιατί τσακώνεστε όλη την ώρα. Έλα εδώ ψυχή μου. Εμένα λέει σκυλί μαμά. μιλάω. Εμένα λέει. Πολύ ησυχία σήμερα στη γειτονιά. Ούτε η κυρία Κατίνα τσακώνεται με τον άντρα της, ούτε ο άλλος έβγαλε βόλτα το σκύλο που δαγκώνει τους πάντες, ούτε ο άλλος έφερε κρυφά την κόμενα από τη γυναίκα του. Βαρεμάρα σήμερα, πολύ, πολύ. Κοίτα. Έλα, τι θες? Ποιος είναι? Τι? Ποιος είναι, καλή δεν είναι. Να πεις ένα για την Εύα. Ναι, όχι, δεν της μιλάω. Κάνεις ένα κούβευση στην Εύα. Κάνε κουβ. Όχι, δεν κάνει. Κάνε κουβ την Εύα. Όχι, δεν της Γεια σου μιλάω. Εύα. Όχι, δεν της μιλάω. Βγήκα με τον Νίκο Βόλτα. Πού πας στο τρελοκομείο, ανέβεις στην Ντουμπάρι. Ναι, θέλω να ανέβω εκεί. Τι σε νοιάζει εσένα? Πού είναι το σκηνάκι, έλα εδώ. Έλα να δεις. Α, πέτατο. Ναι, το πιάσα. Το φέρνω αφεντικό, το φέρνω. Ποιος είναι αυτός? Έλα εδώ Μαρή. Κάποιος περνάει. Όχ, αγόρασε πάλι κάτι από το ποτέ μου. Όχ, για μένα είναι. Τι είναι αυτό? Ρε παιδιά, γιατί την πληρώνω εγώ όποτε θέλει να αγοράσει βλακίες από το τέ μου με 1 ευρώ? Πάλι έξω έμεινε αυτό το ηλίσιο σκύλι. Κάτσε ρε βλάκα, κάτσε, περίμενε να σου ανοίξω. Άντε, μπες μέσα να τελειώνουμε. Πάλι η κατούλα ήρθες εδώ. Ποια κατούλα είναι, η Μαρία η όμορφη? Ρε βλάκα, πάλι ήρθε αυτή η γάτα με τα μωρά. Ρε, πέσεις ότι θα φωνάξω στην αστυνομία. Παραπάνω. Έλα, ήρθε η ώρα να φας μια πατάτα. Πατάτα? Τι είναι πατάτα? Όχι. Τι είναι αυτό? Όχι, δεν θέλω. Μυρίζει περίεργα. Τι είναι αυτό ρε? Πατάτα. Όχι, δεν θέλω, δεν μ' αρέσει. Με έχει περίεργες. Θέλεις να φας πατάτα εσύ? Ρε βλάκα, σε κοροϊδεύουν όπως με την μπανάνα. Όχι ρε, αυτό δεν είναι μπανάνα. Πατάτα είναι λέει. Τι είναι πατάτα? Δεν μπορώ. Μήπως είναι παιχνίδι για να παίξω ρε? Ναι ρε, παιχνίδι πρέπει να είναι. Το κοινάς μάλλον, έτσι και παίζεις. Αλλά δεν κάνει τίποτα. Δεν λέω ούτε παιχνίδι ούτε φαγόσιμο. Ρε, σε κοροϊδεύουν όπως με την... Λοιπόν, στις γάτες αρέσει πάρα πολύ το stretching. Οπότε πάμε να δούμε τώρα πόσο πολύ αρέσει και στις δικές μας Εμένα δεν γάτες. μου αρέσει. Μην με πάρεις είπα εμένα. Πρώτος ο Μπορίσιο. Όχι, άφησε με κάτω είπα, θα σε φάω. Δεύτερο το Τσιπυρλί. Όχι, δεν θέλω, άφησε με. Και τρίτος ο Μπαμπάκης. Α, έχει κάτι πάνω. Το βλέπεις? Μια μύγα. Α. Για, πάρε στο. Να είχαμε ένα μπαλάκι να παίζαμε λίγο μπάλα, τι Ναι, έργα Ωραία μου που θα το. ήταν, Πολύ ωραία θα ήταν. Πάω να φέρω. Περίμενε, αφεντικό, περίμενε. Λάτι μπάλα, λάτι. Ρε εσύ, Τι? πήγαινε πίσω. Έφερες το μπαλάκι σου. Ναι, το Ναι, έφερα. αλλά μπορείς με τα πόδια. Για να δω, μπορείς Αμέ. με τα πόδια. Για να δω. Μπορώ. Να το. Πω, πάσα, η ντίβα. Είδες. Πω, πάσα. Για να δω Έλα, πόδια.
Μπράβο, ρε Ντίβα. Αχ, το έχω. Τώρα σου πετάω την μπάλα, δεν πας καθόλου. Μόνο τη βλέπεις. Εντάξει. Μόνο τη βλέπεις. Την κοιτάω, δεν την ακουμπάω, την κοιτάω, περιμένω να μου πεις να πάω να την πάρω. Φέρτε τη βαρά, μπράβο. Παχα! Την πήρα, ναι. Την φέρνω πάλι, πάρτε να, πέτα τη. Για μιλά κιόλας, για μιλά. Μιλάω τόση ώρα, δεν μ' ακούς. Να πιάσεις το μπαλάκι σου. Για μιλά. Α, Μιλά. Μπράβο. μιλάω. Ποδαράκι πονάει. Όχι, το ποδαράκι μου. Ναι, Τι θα κάνουμε το ποδαράκι, ρε Ντίβα.